Καλησπέρα παιδιά, Nightmare εδώ και αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού. Θέλω να πω ότι θα μείνω ανώνυμος για προσωπικούς μου λόγους και πάμε στο θέμα του βίντεο. Το θέμα του βίντεο είναι η ελληνική κοινότητα, η οποία την καταστρέφουν οι μεγάλοι YouTuber, ο Μάνος και αυτοί, ξέρετε, ο 2J Μάνος, μαλώνοντας μεταξύ τους. Αρχικά θα μιλήσουμε για τον Μάνο πρώτα. Ο Μάνος, από ό,τι ξέρετε οι περισσότεροι, κράζει το Simboy για κωμικούς λόγους φυσικά, αλλά το κάνει και για τη φήμη. Δηλαδή κράζει το Simboy, αν δείτε τα βίντεο του, οι προβολές είναι περισσότερες από ότι τα κανονικά του βίντεο. Τα κανονικά του βίντεο έχουν γύρω στις 230 με 300.000 προβολές και αυτά που σχολιάζει και κράζει το Simboy έχουν 500 με 900.000 προβολές. Δεν λέω να μην το κάνεις, εντάξει, αλλά από τη στιγμή που ο άλλος, εντάξει, το κάνεις μία-δύο, στο είπε και ο Simboy, μετά γιατί το κάνεις ρε φίλε, αφού φαίνεται ότι θες να το κάνεις μόνο για τις προβολές ή για τα λεφτά. Επίσης, για το 2J τώρα, ο 2J δεν λέω, είναι ένας πολύ καλός YouTuber, κάνει τα βίντεο του με ωραίο και κωμικό τρόπο, αλλά από ό,τι ξέρουν πολύ λίγα άτομα και τα πείτε μου εσείς και τα comment song, τα έχει κλέψει από ξένους YouTubers. Οπότε, το πείτε μου εσείς το έχει πάρει από τον Jax Films, ο οποίος έχει μέχρι και σήμερα 280 επεισόδια και ο 2J έχει 28 επεισόδια και πολλές φορές τυχαίνει να βάζει ίδιες ερωτήσεις και ίδιες απαντήσεις. Επίσης θέλω να πω ότι άμα κάποιος άλλος YouTuber, ας πούμε, ήθελε να κάνει πείτε μου εσείς, λένε άλλοι από κάτω στα comments, έκλεψες το 2J, έκλεψε ιδέα από 2J. Εφόσον ο 2J το έχει κλέψει από άλλον, δεν σημαίνει ότι και εσύ δεν μπορείς να το κάνεις. Άλλο να το κλέψεις, να βάλεις τα ίδια σχόλια και αυτά, τα ίδια comment, και άλλο να το κάνεις μόνος σου, να βάλεις δικά σου comments μέσα και τέτοια. Αυτό έκανε ο 2J. Πήρε τις ιδέες από ξένους YouTuber, ακριβώς τις ίδιες, και περίπου στα comment song και στα πείτε μου εσείς, ίδιες ερωτήσεις σε κάθε comment song, πείτε μου εσείς, συγγνώμη, και τις ίδιες απαντήσεις μερικές φορές. Επίσης, κάτι ακόμη που θέλω να σχολιάσω είναι ότι δεν θέλω ακριβώς να το κράξω, είναι ένα μπράβο στο Λιναράς THC, διότι κράζοντας YouTubers κάνει καλό στην ελληνική κοινότητα, γιατί πώς να το πω, λέει την αλήθεια, ας πούμε, ή για τον Mr. Abba, που τέλος πάντων βλέπω τα βίντεο του Mr. Abba, μπορώ να πω και εγώ ότι ο Mr. Abba κλαίγεται για τις προβολές ή για τα subscribe. Αυτό δεν είναι τρόπος για να κάνεις. Άμα θες να πάρεις subscribe, να το κάνεις με τον τρόπο σου. Επίσης να πω ένα ακόμη μπράβο στον Crow, λίγοι πιστεύω θα τον ξέρετε, διότι αυτός έχει πει και αυτός για το Μάνο και για το 2J, οπότε θα βάλω link στο description να δείτε, τσεκάρετε το κανάλι του και του Λιναρά, κάντε τους ένα subscribe. Αυτά είχα να πω παιδιά, περισσότερες πληροφορίες θα σας δίνω στα επόμενα βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, κάντε ένα share να το δουν οι φίλοι σας. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο, τα λέμε.